Η ζωή μου είναι ένα δράμα. Καλά, εντάξει, όχι όλη η ζωή μου, αλλά σήμερα ήταν ένα δράμα. Μου πάω να κάνω τη σκατούλα μου εκεί στο εκπτωτικό χωριό. Εκπτωτικό. Στο Smart Park. Πάω να την κάνω εκεί πέρα και φύσαγε τόσο πολύ που με έπαιρνε και εμένα ο αέρας και τη σκατούλα μου και τη ουρά μου και προσπαθούσα να το πάω εκεί και εκεί που προσπαθώ πάει εκεί μια κυρία, το έχει πάρει ο αέρας και πάει μια κυρία να τα πατήσει και της πει πού πας, πού πας, και έτρεχε αυτή και έτρεχε και πήδηξε από πάνω μου, λες και είμαι τι, λες και είμαι καλά, τι είμαι. Εντάξει αγάπη μου, μην κάνεις έτσι, αν είναι Δεν δυνατόν. θέλω να ξαναπάω βόλτα. Εντάξει, θα μείνεις για πάντα μέσα, δεν γίνεται. Εντάξει, τότε να μην φυσάει. Ούτε αυτό γίνεται, κούπο. Να μην φυσάει, είπα! Τι κάνεις,